Πάω στο φαρμακοποιό. Του λέω, για δώσε μου ρε φίλε ένα φάρμακο. Μου λέει, σε τι το θέλεις, λέει, πώς το θέλεις, λέει, σε σωληνάριο. Κοίταξε, ρε μάγκα, πώς νομίζετε όλους σας ότι μου κάνετε πλάκα? Τις κατά τους κάνουν το σωλήνας, τι θα βάλουνε μέσα σε το σωλήνας, έχει πήξει ο τόπος του σωλήνας. Τι είναι αυτοί οι σωλήνες στον πλανήτη Άρη? Τι θα βάλουνε μέσα σε το σωλήνας, έχει πήξει ο τόπος του σωλήνας. Δεν ισχύει τίποτα από αυτά. Εκεί βασιζόμαστε. Απενοχοποίηση τώρα λοιπόν! Απενοχοποίηση τώρα λοιπόν! Στην Ευρωπαϊκή Διαστημική Ομοσπονδία δεν παρακολουθούν Ιακώπουλο. Ας πρόσεχα. How motorcycles sound exactly like their brand names? I'll give you an example. Yamahas. Yamaha. Yamaha. Suzuki's, no question about it. Suzuki. Hondas. You don't even know what it is. When it goes by, it'll surprise you. The Clash, τι The Clash, από The Clash ή The Clash, The Clash, ή The Clash. Εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα τώρα, έτσι. Έχω την εντύπωση ότι μας παρακολουθούσαν αυτοί οι δυο. Μην αγγίξετε τίποτα, μην πιάσετε τίποτα, μην μετακινήσετε τίποτε. Ύποπτη, ύποπτη, ύποπτη. Ύποπτος. Να το. Εγώ το έκανα. Όλο μυστήριο είναι εδώ. Εγώ το έκανα. Θα του κάνω μήνυση. Θα τον κλείσουμε μέσα. Καύριο μέρα είναι. Θα μου φέρει ένα τραπεζικό λογαριασμό από την Ελβετία, οπότε ας ξεχάσουμε το τυρί, τις σοκολάτες και το βασερόν Κωνσταντέλ. Όλα. Μια εμπειρία ακόμη λοιπόν. Θα μου φέρει ένα τραπεζικό λογαριασμό από την Ελβετία, οπότε ας ξεχάσουμε το τυρί, τις σοκολάτες και το βασερόν Κωνσταντέλ. Θα αντιδρούσατε αν εκεί που οδηγούσατε το αυτοκίνητό σας συναντούσατε ένα ερπιστριοφόρο όχημα να κάνει τη βόλτα. Όλα. Πού είστε? Οι Styx ετοιμάζουν νέο δίσκο μέσα στο νέο έτος. Αυτά είναι, παιδιά. Styx, Styx. Ένα και ένα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και ένα. Φοβερό σας λέω, φοβερό. Να τον πας στο ζωολογικό κήπο. Όχι, εδώ δεν κάνουμε μόνο. Καθούμε. Εδώ, καθίστε έτσι. Τράβαμε όμως από μακριά. Ζούμε. Λόλα! Γεια σου, μαμά! Τι άλλο να πούμε? Χώρα! Έλα, πάμε. Ψάχνετε με την κάμερα και το μικρόφωνο. Τα είπε όλα ο τύπος. Δεν θυμάμαι τώρα το ξανά πάμε αυτό. Jam in the city. Α, πότε? Περιμένω να μου πείτε. Είναι αυτά που λες τώρα και δεν κάνουμε. Έρχεται κάτω.
Τα συγκροτήματα από την αρχή. Κοντινά είναι. Παρακαλώ. Μαμά, θα δούμε σκητές. Όλα. Πάμε, τελείωσε. Έλα. Τελείωσε, αυτή ήταν η εκπομπή. Πάμε. Ό,τι είδατε, είδατε. Γεια σας. Bye. Καληνύχτα, καλημέρα, καλησπέρα.